Έλα μωρέ μαμά, πάλι τα ίδια θα έχουμε. Όχι ρε μαμά, δεν βαρέθηκα, απλά δεν καταλαβαίνω τι σε έχει πιάσει. Τι έγινε πάλι? Επίσης μιλάνε και φωνάζουν. Ο καθένας με τη μητέρα του. Γιατί έγινε κάτι? Η γιαγιά Αλεξάνδρα κάνει πάλι παράπονα που φιλοξενεί σπίτι τη Φωτούλα. Όχ, δεν έφυγε ακόμα. Δεν φτιάχτηκε το πάτωμα στο σπίτι της, ξεκόλλησε όλο από την υγρασία. Ποιος ξέρει πόσο θα τραβήξει. Γιατί δεν πάει στη Θεία Αντωνία? Έχει ακόμα πυρετό ο Μένιος. Και βήχα. Άμα κολλήσει, πώς θα τραγουδάει στα τσιγκέλια. Η γιαγιά Χαρούλα τι έχει πάθει? Νομίζω τα έχει με τη θεία Λίνα, αλλά δεν κατάλαβα γιατί. Εντάξει ρε μαμά, χαράματα γυρίζει η κοπέλα από το μαγαζί. Τι θέλεις δηλαδή, να βγει πάλι έξω και να σφαδιάσει εσένα τη γωνιά? Μα είναι φυσικό να θέλει να βγει και λίγο από το σπίτι, ρε μαμά. Είναι κλεισμένη 10 μέρες πια κι αυτή η Αλίνα μέσα. Μα να βγει να πάει πού? Ξυπνάει αργά γιατί θέλει πάλι να έχει δυνάμεις για το βράδυ. Ας πάει μέχρι την Τασία στο ψιλικατζίδικο που είναι και κοντά. Να κάνει τι εκεί η Φωτούλα ρε μαμά, με δουλεύεις? Να πάρει λίγο αέρα, λεχόνα είναι η κοπέλα, δεν είναι κατάκητη. Μαμά μου, υπομονή. Υπομονή. Θα φτιαχτεί σε λίγες μέρες η ζημιά και θα φύγει. Άλλωστε σου έχει φέρει κάπου πρόβλημα. Α, δηλαδή εσύ δεν θέλεις να βγει επειδή δεν έχεις αραντήσει. Καλά, αυτό δεν είναι και τόσο τραγικό. Πώς κάνεις έτσι? Μα ταράζεις υποθετικά, ρε μαμά, ακόμα δεν έχει ξεμητήσει από το σπίτι. Ναι, το ξέρω ότι αυτό είναι το πρόβλημα, ρε μαμά. Κάτσε πρώτα να το πει, ρε μαμά, και βλέπεις μετά. Ναι, αλλά με το να νευριάζεις δεν αλλάζει κάτι. Μα γι' αυτό σου λέω ότι θα το ξανασυζητήσουμε. Ηρέμησε λίγο. Έλα, πάρε με όποτε θες. Άντε, φιλιά σε όλους. Και από μένα. Άντε. Γεια σου, γεια. Με έπριξε η μάνα μου, με έπριξε γιατί πιστεύει ότι η Αλίνα θέλει να βγει από το σπίτι. Και εμένα η μάνα μου για το αντίθετο. Έχει μπαστακωθεί η Φωτούλα μέσα στο σπίτι και βγαίνει μόνο για το μαγαζί. Ωραία, θα περάσουμε και πριν τα Χριστούγεννα.